Κωστά, πήγε πιο μπροστά η μπάλα είναι. Πάρ' την μπάλα, πιο μπροστά είναι Μίτσο. Μπροστά Μίτσο. Ρε Κωστά, πήγαινε μπροστά Κωστά. Κωστά, πολύ μπροστά η μπάλα ρε. Ρε Κώστα, πιο μπροστά είναι η μπάλα, γάμο την μπάλα μου, ρε. Κάρφωσε, ρε. Το νιώθω, ένα γκολ. Γιαρδιόλα να πέρασε. Μπράβο Κώστα. Τα σημαίακια που είναι. Τα σημαίακια. Τα έχουν βουτήξει. Τα σημαίακια θυμάσαι πες. Γι' αυτό βγήκαν παθάνε η λεπτομέρεια για το πρωταθλητή. Καμιά φορά. Τώρα πού λεπτομέρεια. Το πρώτο δοκάρι, μπροστά από το δεύτερο. Δευτέρη πρώτο δοκάρι. Μπροστά από το δεύτερο. Στον τερματοφύλακα. Μπροστά Δευτέρη, έτσι μπράβο. Στον τερματοφύλακα πάνω ρε ένας. Ναι. Πώς κάνει το Φανιάκη κοιτάει. Μπράβο πάλι. Εδώ πέρα μην κάνεις, κάτσε σε μια μεριά. Ας θέλω πηγαίνει όσο μας. Εκεί πάλι θα σκέφτει. Πάρε Μασάρα με Κωστά. Ρίξω σώμα σου καλά, μπράβο. Λύσεψε το Κωστά. Τι έκανε αυτός. Έλα ρε Μάρια. Γύρισε! Μπράβο Τάσο, γύρισε! Είσαι ζαλισμένος ακόμα. Μπράβο ρε Πιτσόπουλο. Πάει κάρτα. Παρκάρουμε! Πάμε Λευτέρα αγόρι μου! Έλα Λευτέρη! Μπράβο ρε! Όπου πήραν το πάνω. Μπράβο, δεν πειράζει! Μπράβο Λευτέρη. Μητσό! Μαλάκα αρχίσαμε. Ανέβηκε η ομάδα. Νομίζαμε να μην μιλάνε με τα κακιά. Σε κάθε μάθημα. Από τους δικούς σου. Στον Ντέβιλ πήγαινε. Μαλάκα κολλιά που είναι κάτι φάουλ. Κάτι κόρνερ. Ευθύβολα μαλάκα. Ευθεία έτσι και παίρνει φορά. Γκολ, όλα γκολ. Όχι, όχι! Όταν καθεί μπάλα! Παίζουμε Μάριε! Έτσι μπράβο ρε κάτω. Μπράβο, λίγο, μπράβο! Έλα, δεν πειράζει ποτέ! Ανοίγουμε! Τι έγινε, Πίσω! Πήγες στο αρπαχτούλε! Κάτσε εκεί! Μην παίρνεις μέσα, δεν βλέπω ούτε τίποτα. Άμα πες το κουτί δεν βλέπω, παίρνεις μέσα. Άρα δεν φύγε. Απ' τη στιγμή δεν το με τίποτα. Πέτρο, τελείωσε Πέτρο. Πήγαινε Πέτρο. Κοντά, έτσι μπάλα. Να πάει Πέτρος. Κάτω φώναξε εδώ για κάρτα. Έτσι μπάλα την πέρα. Μην παίζεις μέσα. Τάσο τους δύο εδώ. Μην αλλάξει μπάλα εδώ. Και τους δύο ελέγξε, έτσι ναι. Μην αλλάξει μπάλα, Τάσο. Ναι! Just Davis may cry. Το 2 είναι. Πήρα Λευτέρη! Μπράβο! Μπράβο Λευτέρη! Μην πέφτεις Σπύρο! Όχι Μίτσο!
Κάτσε κάτι να δίνει τώρα. Τι να κάνω εγώ. Τι να κάνω. Περιστροφή του σώματος τώρα πάω. Όχι, εντάξει. Τι να κάνω εγώ. Γιατί όχι, Μιχάλη. Μιχάλη, γιατί όχι. Εντάξει, να βάλω τώρα έτσι, τώρα εντάξει. Όλοι στα πόδια. Νάσο! Μπράβο! Γερά Σπύρο, γερά! Ναι!